Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή Flash Sport, κάθε Τρίτη εδώ μαζί για το αθλητικό μαγκαζίνο του NSTV. Τρίτη 9 Μαΐου σήμερα και έχουμε πάρα πολλά πράγματα να αναλύσουμε από το χώρο του ποδοσφαίρου, του μπάσκετ αλλά και των υπόλοιπων αθλημάτων. Για να τα βάλουμε έτσι λιγάκι σε τίτλους, ο τίτλος της Super League φαίνεται ότι καταλήγει σε κίτρινα χέρια, καθώς εχθές είχαμε τη νίκη της ΑΕΚ απέναντι στον Άρη σε ένα μάτς το οποίο οι κίτρινο-μαύροι της Αθήνας πέτυχαν το σκοπό τους και στο άλλο παιχνίδι ο Παναθηναϊκός γνώρισε την ήττα με 1-0 στο Καραϊσκάκι, ένα μάτς το οποίο θα αναλύσουμε και στη συνέχεια της εκπομπής, όπως και τα υπόλοιπα παιχνίδια που έγιναν. Αγνοείται ακόμα η έδρα του τελικού του Κυπέλλου Ελλάδας, το οποίο είναι προγραμματισμένο να γίνει στις 24 Μαΐου. Ξαφνικά επανήλθε στο προσκήνιο ξανά η έδρα εκτός Ελλάδας, με τις ενδιαφερόμενες χώρες να είναι εκτός από την Πολωνία που έβαλε τελευταία στιγμή το όνομά της στη λίστα, να είναι και η γειτονική Αλβανία. Στο μπάσκετ και την Ευρωλίγκα, ο Ολυμπιακός αντιμετωπίζει σήμερα στο πέμπτο και τελευταίο παιχνίδι την ομάδα της Φενέρμπαχτσε, του Δημήτρη Τούδη, με στόχο φυσικά να πετύχει την νίκη και να στείλει την ελληνική ομάδα στο Final Four του Κάουνας. Στο βόλιο γυναικών είχαμε πρωταλλητή Ελλάδος τον Παναθηναϊκό, ο οποίος επικράτησε και στο σαββατιάτικο παιχνίδι που έγινε στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων με 3-2 σετ του Ολυμπιακού σε ένα μάτς το οποίο είχε πολλές εναλλαγές στο σκορ και φυσικά έγινε το πανελλήνιο ρεκόρ από απόδοση κόσμου καθώς παραπάνω από 7.000 ανέβηκαν στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με την καθιερωμένη στήλη το «Σαν σήμερα». Τρίτη 9 Μαΐου έχουν συμβεί αρκετά θα λέγαμε γεγονότα, όπως εξάλλου και κάθε μέρα που περνάει, όχι μόνο στο αθλητικό γίγνεσθε, αλλά σε όλο το κοινωνικό φάσμα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την περιήγησή μας από το μακρινό 1960, εκεί όπου ο Πολωνός Γιάτσεκ Μοχ κάνει ντεμπούτο με τη Λέγκια Βαρσοβίας, όπου μέχρι την προηγούμενη σεζόν ήταν προπονητής ο Στέφαν Μπόμπεκ. Οι φιλαθλοί θα του κολλήσουν το προσωνύμιο Σαγόνιας, αλλά θα υποχρεωθεί να σταματήσει την καριέρα του ως ποδοσφαιριστής 8 χρόνια μετά, στις 17 Ιουλίου 1968, όταν θα τραυματιστεί στο πόδι. Πέντε χρόνια αργότερα, το 1965, σταματάει μετά από 1088 λεπτά το σερί του τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού Τάκη Οικονομόπουλου, ο οποίος είχε κρατήσει την εστία του ανέπαφη από τις 17 πρώτου του 1965. Αξίζει να σημειωθεί ότι το γκολ μπήκε στις καθυστερήσεις και ενώ ο τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού είχε εγκαταλείψει την εστία του θεωρώντας ότι ο αγώνας είχε λήξει. Το ρεκόρ που έχει ήδη σημειώσει το πουλί θεωρείται ακατάρρυπτο, ενώ το παράδοξο είναι ότι όσοι θα το πλησιάσουν τα επόμενα 30 χρόνια θα είναι επίσης παίκτες του Παναθηναϊκού, όπως ο Βασίλης Κωνσταντίνου, ο οποίος κράτησε ανέπαφη την εστία του για 988 και 847 λεπτά, και ο Γιώζε Βάντσικ 906 και 873 αντίστοιχα. Το 1998 διεξάγεται το πρωτάθλημα της Φόρμουλα 3 στα Μέγαρα με τον Νίκο Ευαγγελάτο να είναι ένας από τους 14 συμμετέχοντες οδηγούς. Μουσική
Τέλος, το 2007 ολοκληρώνεται η κατασκευή του νέου γηπέδου του Wembley. Ο 72χρονος Άγγλος αρχιτέκτονας Norman Foster, που χρήστηκε υπότις το 1990 και η ομάδα του είναι οι σχεδιαστές του γηπέδου, χωρητικότητας 90.000 θέσεων, του δεύτερου μεγαλύτερου γηπέδου στην Ευρώπη μετά το Camp Nou και του μεγαλύτερου στον κόσμο με όλες τις θέσεις σκεπαστές. Στις 24 Μαΐου θα διεξαχθεί ο πρώτος αγώνας ελπίδων Αγγλίας με την αντίστοιχη της Ιταλίας, τελικό σκορ 3-3, και ο Τζιανπάολο Πατσίνι θα σκοράρει το πρώτο και πιο γρήγορο γκολ στο 28ο δευτερόλεπτο, αλλά και το πρώτο hat-trick, αφού θα σημειώσει όλα τα γκολ της Ιταλίας. Από την τελευταία μας εκπομπή άρχισαν πολλά όσον αφορά το πρωτάθλημα της Super League, καθώς είχαμε την εμβόλυμη αγωνιστική την 8η, την προηγούμενη Τετάρτη, εκεί όπου είχαμε τα αποτελέσματα ΑΕΚ Ολυμπιακός 0-0, Άρης Βόλος 4-2 και Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ 1-1. Από εκεί πέρα είχαμε την έξαρση κρουσμάτων στον Παναθηναϊκό την επόμενη σχεδόν μέρα του αγώνα με τον ΠΑΟΚ. Μάλιστα οι πράσινοι ζήτησαν και πήραν αναβολή από την διοργανώτρια αρχή για τα ματς που ήταν προγραμματισμένα την Κυριακή. Ωστόσο η διοργανώτρια αρχή έκρινε κατά το δοκούν ότι έπρεπε οι αγώνες να συνεχιστούν κανονικά την επόμενη μέρα, Δευτέρα, δηλαδή χθες. Κάτι το οποίο φυσικά έβγαλε, θα λέγαμε, εκτός προγραμματισμού την ομάδα του Παναθηναϊκού. Ένας Παναθηναϊκός ο οποίος είχε πάρα πολλά κρούσματα. Κάποια στιγμή ο αριθμός έφτασε τα 27, τόσο σε ποδοσφαιριστές όσο και σε μέλη της ομάδας. Από εκεί πέρα βέβαια είδαμε ένα Παναθηναϊκό ο οποίος παρατάχθηκε χθες απέναντι στον αιώνιο αντίπαλό του, τον Ολυμπιακό στο Φάληρο. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος ήταν, θα λέγαμε, βαθμολογικά διάφορος όσον αφορά το παιχνίδι αυτό. Και το λέω γιατί ο Παναθηναϊκός μοναδικός του στόχος ήταν να φύγει με τη νίκη ή έστω την ισοπαλία, έχοντας βέβαια και στο πίσω μέρος του μυαλού του το αποτέλεσμα της ΑΕΚ στο γήπεδο Κλεάνθης Βικελίδης στη Θεσσαλονίκη. Ένας Άρης ο οποίος όλος τυχαίως, αν μου επιτρέπετε να το πω αυτό, είδε κάποια προβλήματα της τελευταίας στιγμής να γίνονται ορατά, όπως ήταν ένα πρόβλημα γαστερντερίτιδας του Λουίς Πάλμα, του κορυφαίου κατά πολλούς παίκτη των Κιτρίνων. Είχε την περίπτωση του Νταμπό, ο οποίος υπέπεσε σε πειθαρχικό παράπτωμα, όλος τυχαίως το λέμε αυτό, τελευταία στιγμή, με τις σκιές να κρύβουν πάρα πολλά πράγματα. Και φυσικά την ομάδα του Τόλι Τερζή, του προπονητή του Άρη, να καταθέτει όσο μπορούσε την ψυχή της σε αυτό το παιχνίδι. Μάλιστα, χαρακτηριστικό είναι ότι διάβαζα σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης από κάποιους οπαδούς του Άρη ότι ο Άρης δεν είχε να προσφέρει κάτι σε κάποιον από τους αντιπάλους του, δεν ήθελε να δώσει παιχνίδι είτε στην πλευρά του Παναθηναϊκού είτε στην πλευρά της ΑΕΚ. Με λίγα λόγια δηλαδή έλεγαν μεταξύ τους ότι υπάρχει το λεγόμενο καθαρό κούτελο ώστε να κυκλοφορούν στην κοινωνία και φυσικά τα αποτελέσματα τα είδαμε. Ένα αποτέλεσμα το οποίο έκρινε ουσιαστικά το πρωτάθλημα, με τον Άρη να ανοίγει το σκορ νωρίς με πέναλτι του Άντι Γκρέι, του Τζαμαϊκανού Φορ, ο οποίος από το σημείο του πέναλτι έκανε το 1-0, ωστόσο η συνέχεια δεν ήταν ανάλογη, καθώς η ΑΕ κατάφερε να σημειώσει δύο τέρματα με τον Φανφέρτ και τον Τσούμπερ, το πρώτο στο 23ο λεπτό, 6 λεπτά δηλαδή μετά τον γκολ του Άντι Γκρέι, και λίγο πριν πάνε οι δύο ομάδες στα αποδυτήρια για το πρώτο 45 λεπτό, να σημειώσει τον γκολ ο Ελβετός, ο οποίος πολλές φορές έχει ξελασπώσει την ομάδα του τη φετινή περίοδο.
Από εκεί και μετά θα λέγαμε ότι το μυαλό όλων ήταν στο τι θα γίνει στο άλλο παιχνίδι της βραδιάς που είχε κρίσιμο ενδιαφέρον και ήταν αυτό του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός ο οποίος κατέβηκε όπως είπαμε με αρκετές απουσίες και φυσικά τα προβλήματα του COVID να τον κυριεύουν, γιατί κακά τα ψέματα αυτό που τόνισε και στη συνέντευξη τύπου ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς, τι είπε μεταξύ άλλων, είπε ότι εγώ δεν μπορώ να πιέσω κάποιον να παίξει με την υγεία του. Κάποιοι βέβαια, αυτοί που ουσιαστικά κρατούν τα νήματα του ελληνικού ποδοσφαίρου, το περάσανε στον Ντούκου. Σήμερα, επιτρέψτε μου, θα είμαι λιγάκι πιο επιθετικό σε σχέση με άλλες εκπομπές, επειδή πολλοί λένε ότι η ΑΕΚ ήταν η καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος, η ΑΕΚ η οποία το πήρε δίκαια. Μπορείτε εσείς να βάλετε τα εισαγωγικά ή όχι στην πρόταση αυτή. Και κατά τα άλλα, ότι είδαμε ένα από τα καλύτερα πρωταθλήματα των τελευταίων χρόνων. Ως ένα κομμάτι, θα έλεγα ότι με βρίσκει σύμφωνο. Στο κομμάτι δηλαδή ότι είχαμε το πιο αμφίροπο πρωτάθλημα. Από την άλλη όμως, νομίζω ότι ο τρόπος που διαχειρίστηκε τους αγώνες η ΑΕΚ, μεσούς της περίοδου, θυμόμαστε όλοι την διαμαρτυρία της για τους διαιτητές, που έλεγε εξ αρχής μέσω του μεγαλομετόχου της, του Δημήτρη Μελισανίδη, ότι δεν πρέπει να σφυρίζουν Έλληνες διαιτητές στα ντέρμπι, αλλά μόνο ξένοι, αυτό δεν το είδαμε. Είδαμε στο χθεσινό κρίσιμο παιχνίδι της χρονιάς να βαφτίζουν έναν Έλληνα διαιτητή ως κατηγορία elite. Είδαμε πριν από λίγες εβδομάδες στο ντέρμπι το ίδιο παιχνίδι ΑΕΚ Άρη στο γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας, οι διαιτητές τότε του αγώνα από την Πολωνία να βρίσκονται όλος τυχαίως υπό την επίρρεια μέθης και φυσικά να αντικαθίστανται την τελευταία κυριολεκτικά στιγμή σε ένα μάτσο το οποίο βρισκόταν στον αέρα μέχρι και την έναρξή του, έτσι ώστε να δώσει τροφή για σχόλια στην εξέλιξη του πρωταθλήματος. Μπορεί κάποιος βέβαια να επικαλεστεί ότι ο Παναθηναϊκός είχε όλη την ευκαιρία να δείξει αυτός ότι ήταν το αφεντικό του πρωταθλήματος και δεν θα διαφωνήσω με κανέναν από εσάς. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος από τις 26 αγωνιστικές της κανονικής περίοδου αλλά και τις 10 συνολικά του play-off και play-out ήταν στην πρώτη θέση. Είτε με μια διαφορά της τάξης των 1-2 βαθμών, είτε ακόμα πήγαινε χέρι-χέρι με την ΑΕΚ μέχρι τέλους. Το ποιος τον άφησε εκτός διεκδίκησης, σίγουρα δεν είναι μόνο το κομμάτι της διαιτησίας. Παίζει ρόλο ότι ο Παναθηναϊκός απόλεσε βαθμό ή βαθμούς, αν θέλετε, από το παιχνίδι το εντός έδρας με το Βόλο στη δεύτερη αγωνιστική, με εκείνο το 0-0 και τον Μπόρις Κλέιμαν, τον τότε τερματοφύλακα της ομάδας του Βόλου, να αποκρούει την εκτέλεση από τον Άντρα Τσπόραρ, τον μέχρι πρότινος πρώτο σκόρερ μέχρι εκείνη τη στιγμή του Παναθηναϊκού. Είδαμε ξαφνικά να βαφτίζονται φάουλ και αποβολές μόνο προς τη μία πλευρά, γιατί αν κάτσει και δει κανείς φάσεις μία προς μία, τότε θα καταλάβει ότι δεν υπήρχε το ζύγι αυτό που λέμε να είναι ίσα μέτρα και ίσα σταθμά. Αυτό βέβαια μπορεί να το ερμηνεύσει ο καθένας όπως θέλει. Εμείς όμως είμαστε εδώ πέρα για να πούμε την αλήθεια στον κόσμο. Και ποια είναι αυτή η αλήθεια? Ότι δυστυχώς είδαμε κάποια πράγματα από το πρόσφατο παρελθόν, αυτό που κάποιοι αποκαλούσαν στημένα, παράγκες και διάφορα άλλα, να εμφανίζονται ξανά. Ο κύριος Αλμέιδα, ο προπονητής της ΑΕΚ, μετά το μεταξύ του παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό στο γήπεδο του Λεωφόρου Αλεξάνδρας, σε ερώτηση συναδέλφων είχε απαντήσει ότι θα το πάρει το πρωτάθλημα η ομάδα η οποία δεν θα πάρει δώρα. Άραγε, έχει την ίδια απάντηση και τώρα μετά τα όσα έγιναν. Γιατί ξαφνικά εχθές είδαμε στην αποστολή του Άρη να παίζουν 17 και 18 χρονών παιδιά. Και μάλιστα σε ερώτηση που έγινε
από μένα προσωπικά σε κάποιους φιλάθλους άλλων ομάδων και συγκεκριμένα του Άρη, μου αποκάλυψαν ότι ο Άρης από τη στιγμή που είχε πάρει, που είχε εξασφαλίσει, αν θέλετε, την έξοδο στην Ευρώπη, κάποια στιγμή θα έκανε και αυτή την δοκιμή με τους νέους παίκτες εν ώψη της νέας αγωνιστικής περίοδου. Και το ερώτημά μου λοιπόν είναι το εξής. Για ποιο λόγο δεν τους έβαλε στον αγώνα με τον ΠΑΟΚ ο κύριος Τερζής, μιας που είχε εξασφαλιστεί η Ευρώπη. Δεν το αμφισβητεί κανένας αυτό. Για σκεφτείτε λοιπόν το ενδεχόμενο να υπήρχε στη χθεσινή αγωνιστική να ήθελε το πρωτάθλημα ο Ολυμπιακός και από την άλλη πλευρά να ήταν ο Άρης στη θέση της ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό να μην είχε την ευκαιρία να κατεβάσει τους κανονικούς παίκτες λόγω του COVID και να παρέτασε στον αγωνιστικό χώρο παίκτες οι οποίοι δεν έχουν ξαναπαίξει μεταξύ τους, είτε μιλάμε για τη δεύτερη ομάδα του Παναθηναϊκού που μετέχει στο πρωτάθλημα της Super League 2 ή ακόμα και τους πιτσιρικάδες που παίζουν στα αναπτυξιακά πρωταθλήματα των K19, K17 και K15. Τα λέγανε κάποιοι λοιπόν σήμερα ότι μιλάμε για δυσφήμιση του αθλήματος, ότι η σκοπιμότητα ήταν αυτή που βγήκε μπροστά και δεν έβαλαν το καλό του ελληνικού ποδοσφαίρου κτλ. Κτλ. Αυτοί λοιπόν που πετάνε τη λάσπη φαίνεται ότι ήδη βρίσκεται στον ανεμιστήρα και σιγά σιγά εξαπλώνεται παντού. Βλέπουμε εξάλλου ότι δεν έχει βρεθεί ακόμα λύση όσον αφορά την έδρα του τελικού του κυπέλου Ελλάδας. Ένα τελικό κυπέλου, ο οποίος είναι προγραμματισμένος, σύμφωνα με όσα διαβάζουμε και ακούμε, για τις 24 του μήνα, δηλαδή σε 15 μέρες από σήμερα. Άραγε, θα γίνει στη χώρα μας, θα γίνει σε άλλη χώρα. Ποια θα είναι η χώρα η οποία θα αποτελέσει την οικοδέσποινα του τελικού. Η Κύπρος είπε όχι. Γιατί προλάβαν κάποιοι στην Ελλάδα και είπαν ότι έχουμε κάνει επαφές με την Κυπριακή Ομοσπονδία και μας δίνει το ελεύθερο να διεξαχθεί εκεί ο τελικός. Ο τελικός τελικά δεν θα διεξαχθεί στην Κύπρο. Μήπως θα είναι στην Πολωνία με την πόλη Σοσνίεβιτς που έγινε γνωστή σήμερα. Κανείς δεν ξέρει. Ούτε η ίδια η ΕΠΟ δεν μπορεί να είναι σε θέση να γνωρίζει καθώς είχε κάνει κάποιες επαφές, κάποιο συμβούλιο για να αποφασίσουν την έδρα τελικού, ωστόσο φαίνεται ότι βρίσκει εμπόδια. Πάμε όμως να βάλουμε μία άνω τελεία και να επιστρέψουμε μετά από ένα μουσικό διάλειμμα. Επιστρέψαμε και πάλι για την κουβέντα εδώ πέρα στο αθλητικό μαγκαζίνο του NSTV, την εκπομπή Flash Sport.
Λέγαμε λοιπόν ότι η ΕΠΟ ακόμα δεν έχει βρει την έδρα του τελικού και δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά από τη στιγμή που σύμφωνα με όλες τις πηγές οι ομάδες, όπως μας λέγανε και τις προηγούμενες ημέρες, πιέζουν ώστε να τελειώσει γρήγορα η υπόθεση αυτή, καθώς το πρωτάθλημα τελειώνει εξάλλου την προσεχή Κυριακή. Ένα πρωτάθλημα το οποίο ουσιαστικά θα κρίνει και τον πρωταθλητή, με την ΑΕΚ πλέον, όπως είπαμε, να είναι αυτή που οδηγεί την κούρσα μετά τη χθεσινή νίκη της στη Θεσσαλονίκη επί του Άρη με σκορ 2-1 και την ήττα του Παναθηναϊκού στο φαλερικό γήπεδο από τον Ολυμπιακό με 1-0. Ένα παιχνίδι το οποίο είχε για σκόρερ τον Όλεκ Ρέαμτσουκ, τον Μολδαβό παίκτη, ο οποίος βρήκε το κενό εκεί πέρα που, ας το πούμε, χόλαινε η ομάδα του Παναθηναϊκού και κατάφερε να σημειώσει το τέρμα που έκρινε και την αναμέτρηση. Στο άλλο παιχνίδι που δεν είχε ουσιαστικά και μεγάλο ενδιαφέρον, ο Βόλος γνώρισε άλλη μία ήττα σε αυτά τα play-off με 2-0 απέναντι στον ΠΑΟΚ. Ένας ΠΑΟΚ ο οποίος, ναι μεν, έχει το μυαλό του στο πότε θα γίνει ο τελικός του κυπέλου και σε ποια χώρα, ωστόσο από την άλλη υπάρχει και ένα μικρό ενδιαφέρον όσον αφορά την κατάληψη της τρίτης θέσης που, όπως έχουμε ξαναπεί, εξασφαλίζει καλύτερο ευρωπαϊκό εισιτήριο. Ένας Βόλος ο οποίος είχε την ευκαιρία μέσω του τεχνικού του Κώστα Μπράτσου να πει ότι ήταν μια πετυχημένη χρονιά. Τώρα κατά πόσο πετυχημένη μπορεί να θεωρηθεί μια χρονιά όταν μετέχεις στα play-off και δεν κατορθώνεις να κάνεις ούτε νίκη μέσα και έξω από το γήπεδό σου, αλλά να στερήσεις από, ουσιαστικά να γίνεις η ομάδα ρυθμιστής στο πρωτάθλημα και μοναδικός σου βαθμός να είναι εκείνο το 0-0 της Λεωφόρου απέναντι στον Παναθηναϊκό. Κάποιοι μπορεί να βλέπουν το ποτήρι μισοάδιο, κάποιοι άλλοι μισογεμάτο. Μπορεί ο κύριος Μπράτσος να θεώρησε καλό για την ομάδα του ότι είναι επιτυχημένη χρονιά επειδή μετήχε στα play-off και μόνο. Όταν όμως υπήρχαν ευκαιρίες να βγει στην πέμπτη θέση και να παίξει του χρόνου στα ευρωπαϊκά σαλόνια, νομίζω ότι δεν ήταν αρκετό για την ομάδα της Μαγνησίας. Πόσο μάλλον όταν πάει τώρα το τελευταίο παιχνίδι στη Νέα Φιλαδέλφια, με τις εικόνες εκείνες που είχαμε δει στο ματ του πρώτου γύρου, εκεί που οι δύο μεγαλομέτωχοι του Βόλου και της ΑΕΚ να κάθονται και να τρώνε στο ίδιο τραπέζι, κάτι που δεν έγινε αντιληπτό από άλλες ομάδες, τότε μπορεί όλοι να πούν ότι αυτό το πρωτάθλημα ήταν δίκαιο, ήταν αμφίρροπο, ήταν όπως θέλετε, πείτε το. Το να αναγκάζεις όμως μια ομάδα να παίξει μέσα σε διάστημα 24 ωρών από τη στιγμή της αναβολής, και μιλάμε για θέματα υγείας, δεν μιλάμε ότι είχε κάποια ευρωπαϊκή υποχρέωση ή ότι είχε κάποια άλλα θέματα με τιμωρίες παιχτών ή και, μιλάμε για θέματα υγείας. Εκεί ξαφνικά η πλευρά της ΑΕΚ, όπως βγήκε και διαδόθηκε παντού, ήταν αυτή που πίεζε να γίνει ο αγώνας την ημέρα τη χθεσινή. Παναθηναϊκός απ' την άλλη υποστήριξε ότι έπρεπε να δοθεί έξτρα χρόνος, τουλάχιστον να γίνει το μάτς είτε σήμερα Τρίτη ή αύριο Τετάρτη. Επειδή όμως καλό θα είναι να μην έχουμε επιλεκτική μνήμη κάποιοι στην χώρα μας, είτε ασχολούμαστε με ομάδες του λεγόμενου Big Four, Παναθηναϊκού, Ολυμπιακού, ΑΕΚ και ΠΑΟΚ, να θυμηθούμε τι είχε γίνει την περσινή περίοδο. Παναθηναϊκός, ο οποίος είχε πάει τότε να παίξει στην Τούμπα τελευταίο αγώνα για την τελευταία αγωνιστική των play-off, ημέρα Τρίτη και ημέρα Σάββατο, δηλαδή 4 μέρες αργότερα, ήταν προγραμματισμένος να γίνει ο τελικός του Κυπέλλου Ελλάδας απέναντι στον ΠΑΟΚ στο Ολυμπιακό Στάδιο, τότε που οι πράσινοι κατέκτησαν το κύπελλο.
τι θα έπρεπε να επικαλεστούν τότε και οι δύο ομάδες. Λόγους ξεκούρασης, λόγους ανωτέρας βίας. Ίσως επειδή δεν ήταν στα πράγματα τότε ο κύριος Μαρινάκης να είναι πρόεδρος της διοργανώτριας αρχής του πρωταθλήματος. Δεν ήταν ο κύριος Μπαλτάκος στον προεδρικό θόκο της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας. Όποιος λοιπόν μπορεί να ανατρέξει στο πρόσφατο παρελθόν και να δει τι συνέβαινε, μπορεί να το πράξει. Εξάλλου το ίντερνετ προσφέρεται για αυτό το σερφάρισμα, αν θέλει κάποιος να δει πράγματα και καταστάσεις. Προτού όμως πλατιάσουμε, να πάμε καλύτερα να δούμε και το τι έγινε στα υπόλοιπα παιχνίδια, καθώς υπάρχει ενδιαφέρον μεγάλο και στα play-out πλέον, με την ομάδα του Λεβαδιακού να είναι αυτή που αποχαιρετά την μεγάλη κατηγορία, καθώς ήρθε ισόπαλη 1-1 εκτός έδρας με τη Λαμία, δεχόμενη γκολ μάλιστα στις καθυστερήσεις από τον Τόσιτς. Στα άλλα παιχνίδια, Γιάννενα Αστέρας Τρίπολης 1-0, Όφη Ιωνικός 2-2 και Ατρόμητος Πανετολικός 2-0. Αυτό σημαίνει ότι την τελευταία αγωνιστική, η οποία είναι το Σάββατο 13 του μήνα, έχουμε τις αναμετρήσεις Αστέρα Τρίπολης Ατρόμητος στις 8, την ίδια ώρα Ιωνικός Λαμία, το οποίο χαρακτηρίζεται ως τελικός και για τις δύο ομάδες όσον αφορά την παραμονή του στα μεγάλα σαλόνια. Λεβαδιακός ΠΑΣ Γιάννενα σε ένα διάφορο παιχνίδι, καθώς οι ιδιώτοι έχουν πλέον αποχαιρετήσει την μεγάλη κατηγορία, και Πανετολικός εναντίον Όφη. Στην βαθμολογία και στα play-off αλλά και στα play-out βλέπουμε την ΑΕΚ να είναι πρώτη με 80 βαθμούς, 77 ο Παναθηναϊκός, 70 ο Ολυμπιακός, 67 ο ΠΑΟΚ, 50 ο Άρης, 40 ο Βόλος. Στα play-out ο Όφη είναι με 38, στους 37 είναι ο Ατρόμητος, στους 33 ο ΠΑΣ Γιάννενα, ο οποίος εξασφάλισε την παραμονή του. Αστέρας Τρίπολης, Πανετολικός έχουν από 30 βαθμούς, στους 28 είναι η Λαμία, στους 26 ο Ιωνικός και τελευταία ομάδα ο Λεβαδιακός με 25 βαθμούς. Και είναι η ώρα να κάνουμε τη βόλτα μας στα ευρωπαϊκά γήπεδα. Πρώτα απ' όλα από την Αγγλία και την Premier League, εκεί όπου είχαμε την διεξαγωγή της 35ης αγωνιστικής. Τα αποτελέσματα: Bournemouth-Chelsea 1-3, Manchester City-Leeds 2-1, Tottenham Crystal Palace 1-0. Το ίδιο σκορ είχαμε και στις αναμετρήσεις της Wolves με την Aston Villa και της Liverpool με την Bradford. Newcastle Arsenal 0-2, West Ham Manchester United 1-0, Fulham Leicester 5-3, Brighton Everton 1-5 και Nottingham Southampton 4-3. Στη βαθμολογία η Manchester City έχει μια απόσταση αναπνοής από τη δεύτερη Arsenal, 82 έναντι 81 βαθμών. Στους 65 είναι η Newcastle, 63 για τη Manchester United, 62 για τη Liverpool. Tottenham έχει 57, στους 55 η Brighton, 54 για την Aston Villa, 50 για την Bradford, 48 για τη Fulham, 42 για την Chelsea. Crystal Palace και Wolves έχουν από 40 βαθμούς, 39 για την Bournemouth, 37 για την West Ham, Nottingham 33 που δείχνει να σώζεται για την ώρα. Everton 32, στους 30 είναι η Leicester και η Leeds και τελευταία είναι η Southampton με 24 βαθμούς. We'll be right back.
34η αγωνιστική στην League One στη Γαλλία, με την Ρεν να γνωρίζει την ήττα εκτός έδρας στη Νίκαια από την Ισ με 2-1. Ρεμς Λίλ 1-0. Λανς Μαρσέιγ 2-1. Ανζέ Μονακό 1-2. Αζαξιό Τουλούζ 0-0. Οσέρ Κλερμόν 1-1. Λοριάν Μπρέστ 2-1. Νάντ Στρασμπούρ 0-2. Λιόν Μπονπελιέ 5-4 και Τρουάμ Παρί Σεζερμέν 1-3. Στη βαθμολογία Παρί Σεζερμέν 78 βαθμούς, ακολουθεί η Λανς με 72, σταθερά στη δεύτερη θέση η ομάδα της Λανς. Η Μαρσέιγ είναι στην τρίτη θέση με 70 βαθμούς, ακολουθούν η Μονακό με 64, η Λίλ με 59. Στους 56 βαθμούς βρίσκουμε τη Ρεν και τη Λιόν, 51 για την Νις και τη Λοριάν, 50 για τη Ρέμς και την Κλερμόν, στους 43 η Μονπελιέ, 42 για την Τουλούζ, 35 για την Στρασμπούρ και την Μπρέστ, 34 για την Οσέρ, 32 για την Νάντ και την Αζαξιό. Όχι, συγγνώμη, η Αζαξιό έχει 23 βαθμούς, 22 για την Τρουά και τελευταία είναι η Ανζέ με 14 βαθμούς. Ένα γαλλικό πρωτάθλημα το οποίο βλέπουμε να γίνεται μάχη μέχρι το τέλος. Με την Paris Saint-Germain να νιώθει καυτή την ανάσα της Λανς και από την Γαλλία μεταφερόμαστε στην Bundesliga και την 31η αγωνιστική, εκεί όπου είχαμε την Leverkusen να γνωρίζει την εντός έδρας ήττα από την Κολονία με 1-2, Mainz Schalke 2-3, Freiburg Lipsia 0-1, Hoffenheim Eintracht 3-1, Gladbach Bochum 2-0, Augsburg Union Βερολίνου 1-0, Hertha Stuttgart 2-1, απουσίαζε ο Μαυροπάνος από πλευράς Στουτγκάρδης. Βέρντε Βρέμις Μπάγερν 1-2 και Ντόρτμουντ Βόλφσμπουργκ 6-0. Στη βαθμολογία η Μπάγερν είναι πρώτη με 65 βαθμούς, έχοντας πίσω της με ένα βαθμό την Ντόρτμουντ, η οποία ακολουθεί με 64. 57 βαθμούς για τη Λιψία, 56 για την Ουνιόν και τη Φράιμπουργκ. Στους 48 είναι η Leverkusen, η Wolfsburg έχει 46, 45 βαθμούς για την Mainz, 43 για την Eintracht, Gladbach 39, 38 η Κολονία, 35 η Werder, 34 η Augsburg και έχουμε μετά την Hoffenheim με 32, τη Schalke με 30, Stuttgart και Bochum να μοιράζονται 28 βαθμούς και τελευταία η Hertha με 25. Και στην La Liga της Ισπανίας με την 33η αγωνιστική να βρίσκεται εκεί. Μπαρτσελόνα Οσασούνα 1-0, Αλμερία Έλτσε 2-1, Σοσιεδάδ Ρεάλ 2-0, Βαλένθια Βιγιαρεάλ 1-1, Ατλέτικο Μαδρίτης Κάντιθ 5-1, Χετάφε Θέλτα 1-0, Χιρόνα Μαγιόρκα 2-1, Σεβίλη Ισπανιόλ 3-2, Μπιλμπάο Μπέτις 0-1 και Βαγεκάνο Βαγιαδολίδ 2-1 ήταν τα μάτς που συνέθεσαν την 33η αγωνιστική, εκεί όπου οι Blaugrana βρίσκονται στην πρώτη θέση έχοντας αποκτήσει διαφορά ασφαλείας από τη δεύτερη Ατλέτικο Μαδρίτης, 82 βαθμούς έναντι 69. Ένα βαθμό πίσω από την Ατλέτικο είναι η Ρεάλ με 68, ακολουθεί Σοσιεδάδ με 61, 54 για τη Βιγιαρεάλ, 52 για την Μπέτις, Χιρόνα και Μπιλμπάο έχουν από 47, 46 βαθμούς για τη Βαγεκάνο, 44 για την Οσασούνα και τη Σεβίλη, 41 για τη Μαγιόρκα, 39 για τη Θέλτα, 36 για την Αλμερία, 35 για την Κάντιθ και τη Βαγιαδολίδ, 34 για τη Βαλένθια και τη Γετάφε και στις δύο τελευταίες θέσεις βρίσκουμε
την Εσπανιόλ με 31 και την Έλτσε με 16 βαθμούς. Και κλείνουμε τα πρωταθλήματα τα ευρωπαϊκά με την γειτονική μας Ιταλία και την 34η αγωνιστική. Εκεί όπου είχαμε τα αποτελέσματα Μίλαν Λάτσιο 2-0, Ρώμα Ίντερ 0-2, Κρεμονέζε Σπέτσια 2-0, Αταλάντα Γιουβέντους 0-2, Τωρίνο Μόντσα 1-1, Νάπολη Φιωρεντίνα 1-0, Λέτσε Βερόνα 0-1, Έμπολη Σαλερνιτάνα 2-1, Ουντινέζε Σαμπτόρια 2-0, και Σασουόλο Μπολόνια 1-1. Η Νάπολη εδώ και λίγες ημέρες είναι πρωταθλήτρια Ιταλίας, καθώς και μαθηματικά εξασφάλισε το τρόπαιο. Έπειτα από αρκετές δεκαετίες και την μεγάλη ομάδα του Ντιέγκο Αρμάντο Μαραντόνα, η ομάδα από τον Νότο βρίσκεται πάλι στην κορυφή του καμπιονάτο. Μια Νάπολη η οποία φέτος θα έχει να το λέει για την υπέροχη αυτή χρονιά που έζησαν οι παίκτες της αλλά και οι φιλαθλήτες. Μια ομάδα η οποία φαίνεται να ξεπερνά σιγά σιγά την ανυποληψία, όπως μπορούμε να πούμε, και να μπαίνει δυνατά στις ομάδες που θα διεκδικούν από εδώ και ως εξής το πρωτάθλημα. Μια ομάδα η οποία θα μπορούσε κάλλιστα να βρεθεί και στα ημιτελικά της κορυφαίας διασυλλογικής διοργάνωσης, στο Champions League, αλλά οι τραυματισμοί τότε στα καθοριστικά παιχνίδια του Όσιμεν, του κορυφαίου επιθετικού της, ήταν αυτή ουσιαστικά που της στέρισε την πρόκριση απέναντι στην Μίλαν. Νάπολη λοιπόν για την ιστορία είχε 83 βαθμούς, ακολουθεί η Juventus με 66, μετά και την κερδισμένη Έφεση που την έστειλε στην δεύτερη θέση της βαθμολογίας, 64 βαθμούς για τη Λάτσιο, στους 63 η Ίντερ. Μίλαν έχει 61, 58 για την Αταλάντα και τη Ρώμα, με την ομάδα του Ζωσέ Μουρίνιο μάλιστα να πέφτει αρκετά σε σχέση με τις προηγούμενες εβδομάδες. Ακολουθεί η Φιωρεντίνα με την Ουντινέζε, την Μπολόνια, τη Μόντσα και την Τωρίνο να έχουν από 46 βαθμούς, 44 για την Σασουόλο, 38 για την Έμπολη, 35 για την Σαλερνιτάνα, 31 για τη Λέτσε, 30 για τη Βερόνα και στις τρεις τελευταίες θέσεις βρίσκουμε την Σπέτσια με 27, την Κρεμονέζη με 24 και τελευταία τη Σαμπτόρια που δείχνει πλέον να οδεύει προς την Serie B να έχει μόλις 17 βαθμούς. Αυτή η εβδομάδα είναι και εβδομάδα ευρωπαϊκών αναμετρήσεων, καθώς μπήκαμε πλέον στα ημιτελικά των τριών κορυφαίων διοργανώσεων. Σήμερα στις 10 η ώρα η Real Madrid, η κάτοχος του βαρύτιμου τροπέου, θα υποδεχτεί την Manchester City σε ένα, θα λέγαμε, παιχνίδι το οποίο αναπολύει μνήμες από την περσινή συνάντηση των δύο ομάδων, εκεί όπου οι Μαδριλένοι έφτασαν μέχρι και τον τελικό, όπου και κατέκτησαν το τρόπαιο. Η City από την άλλη πλευρά παρουσιάζεται φέτος πιο δυνατή και θέλει να πάρει αυτή τα σκύπτρα για πρώτη φορά στην ιστορία της, αρκεί βέβαια να ξεπεράσει το εμπόδιο της μαδριλένικης ομάδας. Πρώτο παιχνίδι, το οποίο είναι στο Σαντιάγκο Μπερναμπέου και με θετικό αποτέλεσμα η ομάδα του Pep Guardiola μπορεί να κάνει όνειρα. Στο άλλο παιχνίδι, το οποίο θα γίνει αύριο, την ίδια ώρα, 10, θα αναμετρηθούν οι δύο ομάδες του Μιλάνου, Μίλαν εναντίον Ίντερ. Και τα δύο παιχνίδια, θα λέγαμε, δεν έχουν φαβορή, θα κριθούν στις λεπτομέρειες, πόσο μάλλον όταν μιλάμε για τις δύο ομάδες του Μιλάνου, οι οποίες έχουν στο παρελθόν φτάσει στον τελικό, όπου έχουν κατακτήσει το τρόπαιο, αλλά και έχουν μείνει με τον χαρακτήρα της finalist.
Την Πέμπτη έχουμε τις άλλες δύο διοργανώσεις στο Europa League, εκεί όπου έχουμε δύο μάτς στις 10, τη Juventus να υποδέχεται τη Σεβίλη και στο άλλο παιχνίδι η Ρώμα να υποδέχεται τη Leverkusen. Ενώ στο Europa Conference League, Πέμπτη στις 10 η ώρα θα έχουμε τις αναμετρήσεις της West Ham με την Alkmaar και της Fiorentina με τη Βασιλεία. Θυμίζω, πρώτα παιχνίδια της ημιτελικής φάσης. Μένουμε εμείς όμως στο ποδόσφαιρο, καθώς υπάρχουν κάποιες εξελίξεις όσον αφορά την Juventus, η οποία κινδυνεύει με άλλη μία πιθανή αφαίρεση βαθμών και μάλιστα κρίνει και αμφίβολο το ευρωπαϊκό μέλλον της. Φαίνεται ότι οι οικονομικές ατασταλίες του παρελθόντος κυνηγούν την μεγάλη κυρία του ιταλικού και ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Στην Ισπανία, σύμφωνα με δημοσίευματα της Μάρκα, ο Σέρχιο Μπουσκέτς αναμένεται να αποτελέσει παρελθόν στο τέλος της σεζόν από την ομάδα της Μπαρτσελόνα. Ψάχνει την νέα στέγη και την φανέλα που θα φορέσει στη νέα του ομάδα. Ιταλικά δημοσιεύματα θέλουν την πρωταλήτρια Ιταλία στην Νάπολη να ενδιαφέρεται για τον Ίμπομ Χουάνγκ του Ολυμπιακού, καθώς το όνομά του είναι ψηλά στη λίστα του μεγαλομετόχου Αουρέλιο Ντε Λαουρέντις, του ισχυρού άνδρα της Νάπολη. Αύριο θα κριθεί τελευταία στιγμή η παρουσία ή όχι του Ραφαέλ Λεάο για την ομάδα της Μίλαν στο παιχνίδι με την Ίντερ, καθώς είναι τραυματίας. Ο πατέρας του Μέση, διαβάζουμε ότι διέψευσε τη συμφωνία με την Αλ Χιλάλ από τη Σαουδική Αραβία, μια ομάδα η οποία έφτασε άκουσον να προσφέρει 600 εκατομμύρια προς τον Αργεντινό Άσο, προκειμένου να τον ντύσει με τα χρώματα της ομάδας της. Κάποια στιγμή, μάλιστα, υπήρχε άρνηση από πλευράς του Λιονέλ Μέση, καθώς θέλει να κλείσει, όπως όλα δείχνουν, την καριέρα του στην Μπαρτσελόνα. Μια Μπαρτσελόνα, βέβαια, που πρέπει να αδειάσει αρκετά από οικονομικής άποψης το ρόσερ της, για να μπορεί να δώσει ξανά την ευκαιρία στον Λιονέλ Μέση να φορέσει τα Blaugrana. Μάλιστα, μέχρι χθες υπήρχε η πληροφορία από Σαουδική Αραβία ότι οι απαιτήσεις έπεσαν από πλευράς Σαουδαράβων, έφτασαν μέχρι τα 450 εκατομμύρια ευρώ. Μιλάμε για ποσά τα οποία είναι δυσθεώρητα για τα ευρωπαϊκά και όχι μόνο δεδομένα. Και μάλιστα για έναν παίχτη ο οποίος μπορεί να θεωρείται ως ένας από τους κορυφαίους παίχτες του κόσμου, δεν πάβει όμως να είναι και στην ηλικία των 35 ετών, ψάχνοντας ουσιαστικά τα τελευταία του ένσημα στο ποδοσφαιρικό γίγνεσθε. Από εκεί πέρα να πούμε ότι ο Νεϊμάρ, άλλος ένας παίχτης που απασχολεί το μεταγραφικό παζάρι, φαίνεται να μένει ελεύθερος από την Paris Saint-Germain, καθώς τα τελευταία χρόνια έχουν συμβεί πάρα πολλά γεγονότα, είτε από την συμπεριφορά του Βραζιλιάνου Άσου, είτε ακόμα και με τα προβλήματα τραυματισμών που έχει κατά καιρούς.
πάμε σιγά σιγά να δούμε και την θεματολογία του μπάσκετ, καθώς στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος βρίσκονται οι αναμετρήσεις για τα play-off της κορυφαίας διασυλλογικής διοργάνωσης, της EuroLeague, με μια εκ των ομάδων που παλεύει για την είσοδό της στο Final Four του Kaunas, 19 και 21 Μαΐου, να είναι η ομάδα του Ολυμπιακού, η οποία έχει φέρει τη σειρά στο 2-2 απέναντι στην Fenerbahçe του Δημήτρη Τούδη. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος είχε μεν το πλεονέκτημα της έδρας, αλλά είδε στο δεύτερο παιχνίδι της σειράς να γνωρίζει την ήττα με 78-82 από την ομάδα της Κωνσταντινούπολης. Ο Ολυμπιακός ο οποίος έκανε το break στο τρίτο παιχνίδι της σειράς με buzzer beater του Κώστας Λούκα, πήρε την νίκη με 71-72, ωστόσο η ομάδα της Φενέρ έδωσε παράταση στην αγωνία, νικώντας με 73-69 στο τελευταίο παιχνίδι που έγινε χρονικά την περασμένη Παρασκευή. Και έτσι λοιπόν, απόψε στις 9.30 θα μάθουμε εάν η ομάδα του Ολυμπιακού θα πάει στο Final Four του Κάουνας ή αντίπαλός της, η Fenerbahçe, θα είναι αυτή που θα κερδίσει το πολυπόθητο εισιτήριο. Βέβαια το ενδιαφέρον εκτός από τον Ολυμπιακό υπάρχει και σε άλλες δύο αναμετρήσεις, οι οποίες βέβαια θα γίνουν αύριο. Αυτό της Μονακό με τη Μακάμπι Τελ Αβίβ, με τη σειρά να είναι στο 2-2. Θυμίζω ότι στο πρώτο παιχνίδι είχε κάνει το break μέσα στο πριγκιπάτο η ομάδα της Μακάμπι με 67-79. Οι Μονεγάσκοι, οι οποίοι ισοφάρισαν τη σειρά σε 1-1 με 86-74, είδαν μετά να περνούν νικηφόρα μέσα από την καυτή έδρα της Μακάμπι με 78-83, αλλά και πάλι η αγωνία στο κατακόρυφο με την ομάδα του Όντε Κάντας να κάνει ένα απίστευτο παιχνίδι και να επικρατεί με 104-69, μεταφέροντας έτσι τη σειρά στο Μονακό. Στο ίσως πιο αμφίροπο ζευγάρι των φετινών play-off, συγγνώμη, είναι αυτό σίγουρα της Real με την Παρτιζάν, με τους Σέρβους να παίρνουν τα δύο πρώτα παιχνίδια μέσα στη Μαδρίτη με 87-89 και 80-95. Η Real, η οποία όμως δεν κατέθεσε τα όπλα, πλήρωσε με το ίδιο νόμισμα τους Σέρβους, επικρατώντας με 80-82 στο τρίτο παιχνίδι της σειράς και με 78-85 στο τέταρτο, και έτσι αύριο θα παίξει το τελευταίο της χαρτί και η μία και η άλλη ομάδα στο Wizzing Stadium της Μαδρίτης. Η μοναδική ομάδα η οποία εξασφάλισε την παρουσία της εύκολα και σχετικά γρήγορα ήταν η Μπαρτσελόνα, η οποία έκανε το sweep απέναντι στην Ζαλγκίρις Κάουνας μετά το 91-69 του πρώτου παιχνιδιού. Νίκησε και στο δεύτερο με 89-81 στη Βαρκελόνη, ενώ πήρε και το παιχνίδι μέσα στο Κάουνας με 77-66 και έγινε έτσι η πρώτη χρονικά ομάδα η οποία θα βρίσκεται στην πόλη της Λιθουανίας. Όσον αφορά τώρα τα δικά μας, να πούμε ότι το ερχόμενο Σαββατοκυριακό θα ξεκινήσει η ημιτελική σειρά του πρωταθλήματος της Basket League. Μάλιστα, για αυτό το λόγο υπάρχει και συνέντευξη τύπου μεταξύ των τεσσάρων φιναλίστ στο Golden Hall την Πέμπτη στις 4.30 το απόγευμα, εκεί όπου θα βρεθούν οι αρχηγοί και οι προπονητές των τεσσάρων ομάδων. Θυμίζω ότι τα ζευγάρια είναι Ολυμπιακός ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκός Περιστέρι. Μια σειρά η οποία κρίνεται στις τρεις νίκες και οι νικητές των ζευγαριών θα αναμετρηθούν στους φετινούς τελικούς. Πλέον έκτημα έδρας έχει ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, έχοντας καταλάβει τις δύο πρώτες θέσεις στην κανονική περίοδο. Ωστόσο, όλα μπορούν να συμβούν, καθώς στο μπάσκετ ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για κάτι. Εξάλλου έχουμε δει να συμβαίνουν πολλά πράγματα τα τελευταία χρόνια που θα θεωρούσαμε ως και αυτονόητα.
Στο βόλεϊ γυναικών είπαμε ότι ο Παναθηναϊκός επικράτησε του Ολυμπιακού και στο τρίτο παιχνίδι της σειράς με 3-2 σετ. Εξασφάλισε έτσι τον τίτλο για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά με κορυφαία των αναμετρήσεων αλλά και του τρίτου τελικού, την Αθηνά Παπαφωτίου, η οποία αναδύθηκε και πολυτιμότερη παίκτρια. Επίσης, πολύ καλή εμφάνιση είχε η Μάρθα Ανθούλια αλλά και οι υπόλοιπες παίκτριες του Τριφυλιού. Ένας Παναθηναϊκός ο οποίος έπαιξε απέναντι σε περίπου 7 με 8.000 οπαδούς του στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων το Σάββατο που μας πέρασε, σε ένα παιχνίδι το οποίο πραγματικά ήταν διαφήμιση για το ελληνικό βόλεϊ από δύο μεγάλους αντιπάλους οι οποίοι έδωσαν τα πάντα στο Taraflex προκειμένου να πάρουν την νίκη. Ωστόσο, αυτοί που χαμογέλασαν στο τέλος ήταν οι παίκτριες του Γιάννη Καλμαζίδη, ο οποίος έγινε και ο πρώτος προπονητής που παίρνει πρωτάθλημα τόσο σε επίπεδο ανδρών όσο και σε γυναικών. Και να μείνουμε στο χώρο του βόλεϊ, καθώς το τμήμα ανδρών του Παναθηναϊκού έχει ξεκινήσει ήδη το σχεδιασμό της νέας αγωνιστικής περίοδου. Σας είχα πει πριν λίγες εβδομάδες ότι ο Παναθηναϊκός ήρθε σε συμφωνία με τον Θανάση Πρωτοψάλτη για τον επαναπατρισμό του. Συμφώνησε σε όλα με τον Ερνάντες αλλά και τον Κόβαρ για να ανανεώσουν το συμβόλαιό τους. Εχθές είχαμε την ανανέωση της θητείας, μάλλον την επέκταση της συνεργασίας με τον Δημήτρη Ανδρεόπουλο, που έγινε πλέον μαζί και με τους υπόλοιπους που ανέφερα. Και οι πράσινοι έντυσαν εχθές τον Γρηγόρη Κοντοστάθη, τον πρώην λίμπερο της ομάδας της Κηφισιάς. Ανακοίνωσαν πριν από λίγο τον Καναδό Ντέρεκ Έπ για τη θέση του Πασαδόρου, καθώς ως γνωστόν ο Άξελ Γιάκοψεν θα φύγει για τη Γαλλία, και είχε και την μεταγραφή του Θοδωρή Βουλκίδη, πρώην παίκτη του ΠΑΟΚ, ο οποίος κατέκτησε το κύπελλο την φετινή σεζόν, να ντύνεται και αυτός στα πράσινα, ενισχύοντας ακόμα περισσότερο την ομάδα των πρασίνων. Πάμε και στο handball, εκεί όπου έχουμε σε εξέλιξη τον τελικό του κυπέλου. Ολυμπιακός υποδέχεται τον Δούκα. Ένας Δούκας ο οποίος νίξε εχθές 30-25 τον Διομήδη Άργους στον πρώτο ημιτελικό, με τον Ολυμπιακό να επικρατεί αντίστοιχα τη ΣΑΕΚ με 24-21 και να αγωνίζονται αυτή τη στιγμή στον τελικό. Μάλιστα θα σας πω και πόσο είναι το σκορ, με τον Δούκα να είναι πίσω με 13-12. Ένας τελικός ο οποίος θα αναδείξει και τον φετινό κυπελούχο Ελλάδας. Και να πάμε και στα υπόλοιπα αθλήματα, καθώς είχαμε σημαντικές επιτυχίες στην κολύμβηση από Έλληνες αθλητές. Μάλιστα ο Απόστολος Χρήστου είναι ο πρώτος αθλητής που αποκτά δικαίωμα συμμετοχή στην Ολυμπιάδα που θα γίνει στο Παρίσι το 2024. Πάμε και στο τένις, εκεί όπου είχαμε τον Στέφανο Τσιτσιπά να ετοιμάζεται για το Rome Masters στην Ιταλία. Και μάλιστα είναι μια πιθανή μάχη με τον Αλκαράθ, τον παίκτη ο οποίος του στέρισε τη δυνατότητα στο τουρνουά της Μαδρίτης. Η κλήρωση η οποία φέρνει αυτούς τους δύο να να τίθονται αντιμέτωποι στα προημιτελικά. Απέναντι στην Στρικόβα η Σάκαρη στην πρεμιέρα της την προσεχή Πέμπτη στις 11 του μήνα, απέναντι στην Τσέχα Μπάρμπαρα Στρικόβα, νούμερο 355 στην παγκόσμια κατάταξη. Ο Αλκαράθ, που είπαμε νωρίτερα ότι μπορεί να βρεθεί στο δρόμο του Στέφανου Τσιτσιπά, είναι αυτός που νίκησε τον Γιάν Λέναρτ Τσρούφ
με 6-4-3-6-6-3 μετά από 2,5 ώρες και κατέκτησε το τουρνουά Open της Μαδρίτης. Η Βαλεντίνη Γραμματικοπούλου νίκησε την Κατίνκα Φον Ντάιχμαν 2-0, 6-4-6-1 στον τελικό του 25αριού τουρνουά ITF στο Κάλιαρι. Τίτλος αυτούς για την Ελληνίδα αθλήτρια. Και να δούμε και κάποια ακόμα πράγματα από, από το μηχανοκίνητο αθλητισμό. Εκεί που είχαμε το Grand Prix στο Μαϊάμι, σε Φόρμουλα 1. Μια Φόρμουλα 1 η οποία φυσικά κρατά το ενδιαφέρον των φιλάθλων σε υψηλότερο επίπεδο, με μεγάλους πιλότους να κάνουν την εμφάνισή τους, όπως είναι ο Verstappen, όπως είναι ο Lewis Hamilton. Και ο Verstappen ήταν αυτός που νίκησε στο Grand Prix του Miami, ανέβηκε στο υψηλότερο βάθρο του πόντιουμ, ξεπερνώντας μάλιστα την ατυχία του στα προκριματικά. Και μάλιστα έχει ένα προβάδισμα 14 πόντων στη βαθμολογία έναντι του συναθλητή του στην ομάδα της, της Red Bull, του Sergio Perez. Κάπου εδώ όμως έφτασε η ώρα να σας αποχαιρετήσω. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη εβδομάδα, Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος. Έως τότε να έχετε υγεία πάνω απ' όλα και φυσικά, όπως έχω ξαναπεί, το ραντεβού μας είναι στα γήπεδα. Καλό βράδυ.